Στην επέτειό μου, ο σύζυγός μου με έλουσε με παγωμένο νερό στις 5 ακριβώς το πρωί, λέγοντας: «Η αδελφή με. Η μαμά και τα παιδιά θα έρθουν σε μισή ώρα, και εσύ δεν έχεις ετοιμάσει τίποτα και δεν έχεις καθαρίσει». Το διαμέρισμα. Σήκω, ηλίθια. Όταν η πεθερά μου και ο σύζυγός μου έφτασαν, είδαν τον άντρα μου στην είσοδο με τα πράγματά του στα χέρια. Και μετά άρχισε το πιο ενδιαφέρον. Πριν ξεκινήσω, θα σας ζητήσω να κάνετε like και να εγγραφείτε στο κανάλι. Ευχαριστώ και καλή ακρόαση. Η πόρτα άνοιξε πριν η Βέρα προλάβει να βάλει το κλειδί στην κλειδαριά. Στο κατόφλι στεκόταν η Ίγκα με 2 βαλίτσες, και πίσω της. Τη στέκονταν 3 παιδιά ηλικίας 8, 6 και 4 ετών. «Βέρα, γεια. Θα μείνουμε 1 εβδομάδα». «Εντάξει», μας έσπασε ο σωλήνας. «Το διαμέρισμα είναι γεμάτο νερό». Η Βέρα κοίταξε τον τη Ζαλόφκα, μετά τις βαλίτσες και μετά πάλι την Ίγκα. «Όχι». Η Ίγκα γέλασε, σαν να άκουσε ένα αστείο. «Πώς όχι, τι λες, είμαστε συγγενείς». «Όχι», σημαίνει όχι. «Ψάξε ξενοδοχείο». «Σοβαρά, με τα παιδιά σε ξενοδοχείο?» Δεν έχει συνείδηση, η Βέρα έβαλε την τσάντα της στο πάτωμα και σταύρωσε τα χέρια της στο στήθος. «Έχω συνείδηση, αλλά δεν έχω καμία επιθυμία να φτιάξω παιδικό σταθμό στο σπίτι μου. Ίγκα, δουλεύω από σπίτι, χρειάζομαι ησυχία. Δεν με προειδοποίησες, δεν με ρώτησες». Απάντηση: όχι. Έχεις τρελαθεί εντελώς. Περίμενε, ο Ιγκόρ θα έρθει τώρα, θα σου εξηγήσει πώς συμπεριφέρονται οι συγγενείς. Ο άντρας μου θα μου εξηγήσει πώς πρέπει να συμπεριφέρομαι στο διαμέρισμά μου. Η Βέρα μπήκε μέσα και άρχισε να κλείνει τις πόρτες. Η Ίγκα προσπάθησε να βάλει το πόδι της, αλλά η Βέρα ήταν πιο γρήγορη. «Θα το μετανιώσεις, θα τα πω όλα στην Ταμάρα Πέτροβνα». «Πες τα». Η κλειδαριά άνοιξε. Η Βέρα έσκυψε στην πόρτα και άκουσε. Πίσω από την πόρτα ακούγονταν οργισμένα μουρμουριτά, το σύρσιμο βαλιτσών, το κλάμα ενός παιδιού. Μετά όλα ησύχασαν. Μετά από 20 λεπτά ήρθε ο Ιγκόρ. Η Βέρα καθόταν μπροστά από το λάπτοπ στην κουζίνα και τελείωνε το κρύο τσάι της. Ο άντρας της μπήκε με έκφραση σαν να τον είχαν χτυπήσει. Η Ίγκα τηλεφώνησε. «Το ξέρω. Για κάποιο λόγο δεν τους άφησα να μπουν. Έχουν πλημμύρα. Έχουν χρήματα για ξενοδοχείο. Βέρα, είναι η αδελφή μου και το διαμέρισμά μου, που αγόρασα με τα δικά μου χρήματα πριν παντρευτούμε. Θέλεις να δέχεσαι?» Επισκέπτες χωρίς τη συγκατάθεσή μου, αγόρασε το δικό σου διαμέρισμα. Ο Ιγκόρ πάγωσε στη μέση της κουζίνας, ανοίγοντας και το στόμα του. «Μιλάς σοβαρά?» «Απόλυτα. Όταν το μάθει η μητέρα, δεν θα σου μιλάει». Η Βέρα σήκωσε τα μάτια από την οθόνη και κοίταξε τον άντρα της με μακρόσυρτο βλέμμα. «Θα το ξεπεράσω». Ο Ιγκόρ πήγε στο δωμάτιό του χωρίς να φάει βραδινό. Η Βέρα επέστρεψε στην έκθεση που επεξεργαζόταν. Τα δάχτυλά της πετούσαν πάνω στα πλήκτρα ομαλά, χωρίς τρέμουλα. Το τηλέφωνο χτύπησε την Τετάρτη, ακριβώς στις 9 ακριβώς το πρωί. Η Βέρα ήταν σε σύσκεψη στο Zoom. Η κάμερα ήταν ανοιχτή, το μικρόφωνο κλειστό. Στην οθόνη του τηλεφώνου εμφανίστηκε η Ταμάρα Πέτροβνα. Η Βέρα απέρριψε την κλήση. Το τηλέφωνο χτύπησε. Ξανά. Απόρριψη. Την τρίτη φορά η Βέρα απλά έκλεισε τον ήχο. Η συνάντηση τελείωσε στις 9:40. Η Βέρα κοίταξε το τηλέφωνο. 11 αναπάντητες κλήσεις, 4 μηνύματα. «Βέρα, σήκωσε το τηλέφωνο αμέσως. Χρειάζομαι τη βοήθειά σου σήμερα». Ο Ιγκόρ είπε: «Είσαι σπίτι, γιατί δεν απαντάς, περιμένω το τηλεφώνημα». «Είναι αγένεια». Η Βέρα έγραψε ένα μήνυμα απάντησης. «Είμαι στη δουλειά. Θα μιλήσουμε το βράδυ». Η απάντηση. Ήρθε αμέσως. «Ποια δουλειά, είσαι στο σπίτι. Τηλεφώνησέ μου αμέσως». Η Βέρα έβαλε το τηλέφωνο στο σιρτάρι του γραφείου της και επέστρεψε στα έγγραφα. Το βράδυ ο Ιγκόρ ήρθε χλωμός. «Η μαμά σου τηλεφώνησε το πρωί». «Το ξέρω». «Γιατί δεν απάντησες?» «Δούλευα. Έπρεπε να την πάει στο γιατρό». «Έχει ταξί». «Ή μπορούσε να ζητήσεις άδεια από τη δουλειά». «Βέρα, είναι η μητέρα μου και δεν είμαι ο προσωπικός της οδηγός». Ο Ιγκόρ σφίγγει τις γροθιές του. «Πληγώθηκε πολύ. Λυπάμαι πολύ. Καταλαβαίνεις πώς φαίνεται αυτό?»
Η νύφη αρνείται να βοηθήσει την πεθερά της. Η Βέρα άφησε το βιβλίο που διάβαζε και κοίταξε τον άντρα της στα μάτια. Ιγκόρ, η μητέρα σου δεν με ρώτησε αν μπορώ. Αποφάσισε. Για μένα. Δουλεύω, έχω προθεσμίες. Έχω τη δική μου ζωή. Αν χρειάζεται βοήθεια, μπορεί να το ζητήσει εκ των προτέρων, ευγενικά. Τότε θα το σκεφτώ, αλλά δεν εκτελώ διαταγές. Δεν εκτελώ από κανέναν. Δεν έδωσε εντολή. Πάρε το τηλέφωνο αμέσως. Τηλεφώνησέ της τώρα. Δεν είναι διαταγές. Ο Ιγκόρ σιωπούσε, αναστενάζοντας. Αύριο θα της τηλεφωνήσεις και θα ζητήσει συγγνώμη. Όχι. Τι, δεν έχω γιατί να ζητήσω συγγνώμη. Δεν. Απλά δεν εγκατέλειψα τη δουλειά μου για να πάω έναν ενήλικα, υγιή άνθρωπο στο γιατρό. Ο Ιγκόρ γύρισε και έφυγε. Το χτύπημα της πόρτας ήταν ήδη συνηθισμένο. Την Παρασκευή το πρωί η Βέρα ανακάλυψε ότι έχουν εξαφανιστεί χρήματα από τους λογαριασμούς της. Είχε ελέγξει το υπόλοιπο πριν πληρώσει το λογαριασμό του. Διαδίκτυο, και το ποσό της φάνηκε παράξενο. Μπήκε στον προσωπικό της λογαριασμό στην τράπεζα, άνοιξε το ιστορικό των συναλλαγών. Μεταφορά στον Ιγκόρ Μιχαήλοβιτς Λομπανόφ. 30.000 ρούβια. Χθες το βράδυ στις 23 ακριβώς. Η Βέρα συνοφρίωσε, άνοιξε το αρχείο των τελευταίων 3 μηνών. Οι μεταφορές γίνονταν τακτικά, από 1 έως 30.000 φορές την εβδομάδα, μερικές φορές και πιο συχνά. Συνολικό ποσό: 142.000 ρούβια. Η Βέρα έκλεισε το λάπτοπ, έβαλε νερό, ήπια αργά, κοίταξε έξω από το παράθυρο. Έξω έβρεχε ψηλά. Η περαστική κουλουριαζόταν κάτω από τις ομπρέλες. Έβγαλε το τηλέφωνό της, άνοιξε την εφαρμογή της τράπεζας, βρήκε την ενότητα «Άνοιγμα νέου λογαριασμού». Συμπλήρωσε τη φόρμα. Μετά από 5 λεπτά έλαβε μια ειδοποίηση στο τηλέφωνό της. Η κάρτα εκδόθηκε. Η Βέρα μετέφερε όλα τα χρήματά της στο νέο λογαριασμό. 108.000 ήταν όλα όσα είχαν απομείνει μετά τις μυστικές μεταφορές του Ιγκόρ. Το βράδυ ο σύζυγος επέστρεψε τη συνηθισμένη ώρα. Η Βέρα ετοίμαζε το δείπνο, ψήνοντας ψάρι. Με λαχανικά. Ιγκόρ, κάθισε, να μιλήσουμε. Αυτός ανησύχησε, αλλά κάθισε. Από σήμερα έχουμε ξεχωριστό προϋπολογισμό. Εσύ πληρώνεις για τον εαυτό σου, εγώ για τον εαυτό μου. Τα κοινόχρηστα τα μοιραζόμαστε στη μέση. Ο Ιγκόρ χλώμιασε ότι τους τελευταίους 3 μήνες έβγαζες χρήματα από τον κοινό μας λογαριασμό. 142.000 που πήγαν, σιωπή. Ιγκόρ, σε ρώτησα. Χρειαζόμουν χρήματα γιατί, για διάφορα πράγματα. Τι πράγματα? Βοηθούσα τη μαμά. Και την Ίγκα. Η Βέρα κούνησε το κεφάλι. Καταλαβαίνω. Τότε τώρα βοήθησέ τους με το μισθό σου. Τα χρήματά μου είναι δικά μου. Άνοιξα ξεχωριστό λογαριασμό. Όλα τα έσοδα πηγαίνουν τώρα εκεί. Βέρα. Μα είμαστε οικογένεια. Η οικογένεια δεν κλέβει ο ένας από τον άλλο. Δεν έκλεβα, έπαιρνα χωρίς να ρωτάω. Αυτό λέγεται κλοπή. Ο Ιγκόρ σηκώθηκε απότομα. Πώς μπορείς? Είναι η μητέρα μου και τα δικά μου χρήματα. Θέλεις να συντηρείς τη μητέρα σου? Στήριξε την από την τσέπη σου. Είσαι άκαρδη? Εγώ είμαι πρακτική. Έφυγε χτυπώντας την πόρτα, με τόση δύναμη που τα ποτήρια στο ντουλάπι τρεμόπαιξαν. Η Βέρα έβγαλε το ψάρι από το φούρνο, το μοίρασε στα πιάτα και κάθισε να φάει μόνη της. Το Σαββατοκύριακο πέρασαν σε σιωπή. Ο Ιγκόρ σχεδόν δεν βγήκε από το δωμάτιό του. Η Βέρα δούλευε, διάβαζε, περπατούσε στο πάρκο. Την Κυριακή το βράδυ τηλεφώνησε η Ταμάρα Πετρόβνα. Η Βέρα σήκωσε το ακουστικό. Γεια σου, Βέρα. Πρέπει να σε δω. Αύριο το μεσημέρι. Θα έρθω. Έχω δουλειά αύριο. Αν μπορείς να ελευθερωθείς. Είναι σημαντικό. Ταμάρα Πέτροβνα, αν θέλετε να έρθετε, ειδοποιήστε με μερικές μέρες πριν. Αύριο. Δεν μπορώ. Δεν μπορείς ή δεν θέλεις, δεν μπορώ. Έχω ραντεβού με πελάτη. Αναβάλε την. Όχι, Βέρα, δεν σου το ζητάω, σου το ανακοινώνω. Αύριο. Στις 2 το μεσημέρι θα είμαι στην πόρτα σου. Θα ανοίξεις ή όχι, είναι δική σου υπόθεση. Αλλά η συζήτηση
Θα γίνει. Τηλέφωνο. Η Ταμάρα Πέτροβνα έκλεισε. Η Βέρα έβαλε το τηλέφωνο στο τραπέζι, κοίταξε την οθόνη και μετά άνοιξε το ημερολόγιο. Πράγματι, αύριο στις 2 έχει ραντεβού με πελάτη. Δεν σκόπευε να την αναβάλει. Τη Δευτέρα, ακριβώς στις 2, χτύπησε το κουδούνι της πόρτας. Η Βέρα καθόταν με τα ακουστικά, συζητούσε με τον πελάτη τις διορθώσεις στην παρουσίαση. Το κουδούνι. Ξαναχτύπησε. Μετά ξανά. Η Βέρα συνέχισε τη συζήτηση, χωρίς να αποσπάται. Ο πελάτης εξηγούσε ποιες διαφάνειες έπρεπε να αλλάξουν. Τα χτυπήματα σταμάτησαν. Άρχισε ένα χτύπημα με γροθιές στην πόρτα. Η Βέρα τελείωσε ήρεμα την κλίση μετά από 20 λεπτά. Έβγαλε τα ακουστικά, πλησίασε την πόρτα. Κοίταξε από το ματάκι. Στο πλατήσκαλο στέκονταν η Ταμάρα Πετρόβνα και η Ίνγκα. Και οι δύο με δυσαρεστημένα πρόσωπα. Η Βέρα άνοιξε την πόρτα χωρίς να βγάλει την αλυσίδα. «Γεια σας. Γιατί δεν άνοιξες?» Η Ίνγκα σχεδόν φώναζε. «Περιμένουμε εδώ μισή ώρα. Δούλευα. Σου είπα, έχω συνάντηση». Η Ταμάρα Πέτροβνα πλησίασε. Άνοιξε την πόρτα κανονικά. «Πρέπει να μιλήσουμε». «Μιλήστε έτσι. Έχω τηλεφώνημα σε 10 λεπτά. Την επόμενη τηλεφωνική συνδιάλεξη. Μέσα από την αλυσίδα, αν δεν σας βολεύει, ελάτε άλλοι. Άλλη φορά, αφού ειδοποιήσετε εκ των προτέρων». Η Ίνγκα προσπάθησε να βάλει το χέρι της στη σχισμή. Αλλά η Βέρα δεν κουνήθηκε. «Πάρε το χέρι σου τώρα». Η Ζαλόφκα τράβηξε το χέρι της, μασάζοντας τον καρπό της. Η Ταμάρα Πέτροβνα έβαλε τα χέρια της στο στήθος. Ο Ιγκόρ μίλησε για το λογαριασμό, για το ότι τώρα κρύβει τα χρήματα. «Δεν τα κρύβω. Τα φυλάω ξεχωριστά, για να μην τα κλέψουν». «Πώς τολμάς να το αποκαλείς?» «Κλοπή, το να παίρνεις τα χρήματα άλλων χωρίς να ρωτήσεις είναι κλοπή. Ή μήπως έχετε διαφορετική?» Ορισμός, η Ίνγκα ασφικτιούσε από την οργή. «Είμαστε οικογένεια. Στην οικογένεια όλα είναι κοινά». «Στην οικογένεια ναι. Σε εσάς και σε μένα, όχι». Η Ταμάρα Πετρόβνα μάζεψε τα μάτια της. «Άκουσε με προσεκτικά, Βέρα. Η γυναίκα έχει υποχρεώσεις απέναντι στον άντρα της, στην οικογένειά του. Εσύ αγνοείς αυτές τις υποχρεώσεις. Ποια ακριβώς? Να βοηθάς όταν σου το ζητούν, να υποστηρίζει τους δικούς σου, να είσαι δίπλα τους». «Είμαι δίπλα στον άντρα μου. Εσείς δεν είστε κοντινοί μου άνθρωποι. Είμαστε οι γονείς του Ιγκόρ. Και αυτό σας κάνει αυτόματα τους. Αφέντες μου, σιωπή». Η Ταμάρα Πέτροβνα ανέπνεε βαριά. «Έχεις θράσος?» «Όχι, απλά δεν επιτρέπω να παραβιάζουν τα όρια μου». Η Ίνγκα άρπαξε τη μητέρα της από το χέρι. «Μαμά, έλα, είναι άσκοπο να μιλάμε μαζί της». Η Ταμάρα Πέτροβνα δεν κουνιόταν, κοιτούσε τη Βέρα με ένα μακρύ, βαρύ βλέμμα. «Καταστρέφεις την οικογένεια». «Όχι, προστατεύω τον εαυτό μου. Ο Ιγκόρ έχει κουραστεί από σένα. Σύντομα θα καταλάβει τι λάθος έκανε που τα έφτιαξε μαζί σου. Ίσως. Και τότε μην έρθεις να μας ζητήσεις συγγνώμη». «Δεν θα έρθω». Ταμάρα Πετρόβνα γύρισε και πήγε προς το ασανσέρ. Η Ίνγκα έριξε στη Βέρα μια τελευταία δηλητηριώδη. Και ακολούθησε τη μητέρα της. Η Βέρα έκλεισε την πόρτα, στάθηκε για λίγο, ακούγοντας. Τα βήματα απομακρύνθηκαν, ο ανελκυστήρας βούηξε. Επέστρεψε στον υπολογιστή. Η επόμενη τηλεφωνική συνδιάλεξη σε 8 λεπτά. Έπρεπε να προετοιμάσει τα αρχεία. Ο Ιγκόρ ήρθε αργά το βράδυ. Η Βέρα ήταν ξαπλωμένη στο κρεβάτι και διάβαζε ένα βιβλίο στο τάμπλετ της. Η μητέρα τηλεφώνησε, «Ξέρω». Ήρθαν και τίποτα. Μίλησαν και χώρισαν. «Βέρα, προσπαθούν να βελτιώσουν τις σχέσεις τους, ενώ εσύ προσπαθούν να με βάλουν στη θέση μου. Η διαφορά είναι τεράστια». Ο Ιγκόρ κάθισε στην άκρη του κρεβατιού. «Γιατί δεν μπορείς απλά να είσαι πιο απλή, πιο ήπια, επειδή η ήπια συμπεριφορά θεωρείται αδυναμία και οι αδύναμοι καταπατούνται. Είναι η οικογένειά μου και η ζωή μου που δεν θα παραδώσω. Σφαγιάσουν». Ο Ιγκόρ έμεινε σιωπηλός, μετά ξάπλωσε, γυρνώντας προς τον τοίχο. Η Βέρα έκλεισε το φως. Το σκοτάδι κάλυψε το δωμάτιο σαν ένα πυκνό κάλυμα. Η εβδομάδα πέρασε με τη συνηθισμένη ρουτίνα. Η Βέρα δούλευε. Ο Ιγκόρ απέφευγε τις σοβαρές συζητήσεις.
Τα βράδια έτρωγαν σιωπηλά, ο καθένας με το πιάτο του. Την Πέμπτη το βράδυ η Βέρα συνάντησε τη φίλη της Ολιά σε ένα καφέ κοντά στο σπίτι. «Τι κάνεις?» η Ολιά. Ανάδευε τη ζάχαρη στο καπουτσίνο της. «Διάφορα». «Δηλαδή άσχημα?» «Δηλαδή περίεργα. Ζω με τον άντρα μου, αλλά είναι σαν να ζω μόνη». «Προσπάθησες να μιλήσεις μαζί του?» «Γιατί να μιλήσω, έχει διαλέξει πλευρά». «Όχι τη δική μου». Η Ολιά ήπιε μια γουλιά καφέ σκεπτικά. «Τον αγαπάς?» Η Βέρα κοίταξε έξω από το παράθυρο. Πίσω από το τζάμι φαινόταν οι σιλουέτες των περαστικών, τα αυτοκίνητα, τα φώτα. Βιτρινών. «Παλιά τον αγαπούσα, αλλά τώρα δεν ξέρω. Μάλλον το έχω συνηθίσει». «Η συνήθεια δεν είναι αγάπη». «Το ξέρω». «Τότε γιατί?» Η Βέρα σήκωσε τους ώμους. «Ίσως ελπίζω ότι θα αλλάξει, φοβάμαι». «Να αλλάξει, δεν ξέρω». Η Ολιά έτεινε το χέρι της πάνω από το τραπέζι και έσφιξε τα δάχτυλα της Βέρα. «Βέρα, είσαι δυνατή. Μπορείς να αντιμετωπίσεις τα πάντα, ακόμα και τι μοναξιά. Είμαι ήδη μόνη δίπλα του. Ή φίλη». Έγνεψε. «Τότε, ίσως είναι ώρα να αλλάξεις κάτι?» Η Βέρα δεν απάντησε. Ήπιε το κρυολάτε και κοίταξε το ρολόι. «Πρέπει να φύγω. Ευχαριστώ που με άκουσες. Όποτε θέλεις, τηλεφώνησέ μου». Το Σάββατο το πρωί η Βέρα ξύπνησε με μια περίεργη αίσθηση. Ο Ιγκόρ δεν ήταν στο κρεβάτι. Σηκώθηκε. Πήγε στην κουζίνα. Ήταν άδεια. Κοίταξε στο δωμάτιό του. Κανείς. Το τηλέφωνο ήταν στο κομοδίνο. Η Βέρα το πήρε χωρίς κωδικό. Ο Ιγκόρ δεν έβαζε ποτέ προστασία. Άνοιξε το Messenger. Η τελευταία συνομιλία ήταν με την Ταμάρα Πέτροβνα. Η Βέρα έψαξε την αλληλογραφία. «Μαμά, δεν ξέρω τι να κάνω. Έχει ξεφύγει από τον έλεγχο. Ιγκόρ, πρέπει να δράσεις πιο σκληρά. Οι γυναίκες καταλαβαίνουν μόνο τη δύναμη. Αλλά πώς? Δώσε της να καταλάβει, δείξε της ποιος είναι το αφεντικό στο σπίτι. Έχει μεταβιβάσει το διαμέρισμα στο όνομά της. Δεν μπορώ καν να τη διώξω. Τότε κάνε το να θέλει να φύγει ή να καταλάβει ότι χωρίς εμάς δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα. Πώς? Σκέψου. Σύντομα θα έχεις μια εξαιρετική ευκαιρία. Είναι γενέθλια. Και λοιπόν, εμείς με τη Λένα θα έρθουμε, θα τις κάνουμε έλεγχο, θα δούμε τι είδους νοικοκυρά είναι. Ας δείξει τι μπορεί να κάνει. Και αν δεν τα καταφέρει, θα μάθει τη θέση της. Μαμά, αλλά θα αρνηθεί. Δεν θα αρνηθεί, αν έρθουμε νωρίς, ας πούμε, για πρωινό. Δεν θα προλάβει να προετοιμαστεί. Θα δούμε τι αξίζει. Δεν ξέρω. Ιγκόρ, είσαι άντρας ή κουρέλι, η γυναίκα πρέπει να υπακούει. Αν της το επιτρέψεις και συνεχίσει να συμπεριφέρεται έτσι, θα σε καταπατήσει εντελώς. Εντάξει, ας το δοκιμάσουμε. Μπράβο. Θα αγοράσω τα εισιτήρια. Θα έρθουμε την Παρασκευή. Την εβδομάδα σου είναι η επέτειος της. Νωρίς το πρωί, στις 5 ακριβώς, θα κοιμάται. Ξύπνα την και πες της ότι φεύγουμε. Ας ετοιμάσει πρωινό. Καθαρίζει. Θα το ελέγξουμε. Εντάξει, μαμά. Η Βέρα κατέβασε αργά το τηλέφωνο. Περιέγραψε την ημερομηνία του τελευταίου μηνύματος. Χθες αργά το βράδυ, τα γενέθλιά της είναι την επόμενη Παρασκευή. Σε 6 ημέρες. Έβαλε το τηλέφωνο πίσω στο κομοδίνο. Πήγε στην κουζίνα, έβαλε νερό, ήπιε μικρές γουλιές, μετά άνοιξε το σιρτάρι του τραπεζιού, έβγαλε το ημερολόγιο της, βρήκε μια καθαρή σελίδα και άρχισε να γράφει. Δευτέρα. Δικηγόρος, συμβουλευτική. Τρίτη. Αλλαγή κλειδαριάς, κλίση τεχνίτη. Τετάρτη. Να πακετάρω τα πράγματα του Ιγκόρ. Πέμπτη. Να ετοιμάσω τα έγγραφα για το διαμέρισμα. Παρασκευή. Η Βέρα σταμάτησε, κοίταξε τη λέξη Παρασκευή και μετά πρόσθεσε Παρασκευή, τελικός. Έκλεισε το ημερολόγιο. Το πρόσωπό της ήταν ήρεμο, χωρίς συναισθήματα. Μέσα της μεγάλωνε μια ψυχρή διάβγεια. Σαφής, έντονη. Ο Ιγκόρ επέστρεψε μετά από μια ώρα με μια τσάντα με ψώνια. Καλημέρα. Πήγα στο μαγαζί. Ευχαριστώ, Βέρα, άκου, σχετικά με τα γενέθλια. Έλα τώρα, ίσως το γιορτάσουμε κάπως, πάμε κάπου, θα δούμε.
Απλά η μαμά ρώτησε τι να σου πάρει για δώρο. Της είπε ότι σου αρέσουν τα βιβλία. Εντάξει. Ο Ιγκόρ έβαλε τη σακούλα στο τραπέζι, έβγαλε το γάλα, το ψωμί, το τυρί. Μήπως να καλέσουμε κάποιον, λοιπόν, την Ολιά, τη φίλη σου? Όχι, θέλω ησυχία. Εντάξει, όπως λες. Πήγε στο δωμάτιό του. Η Βέρα έμεινε στην κουζίνα, πήρε το ημερολόγιο της. Ξανά, άνοιξε την τελευταία σημείωση και πρόσθεσε μια φράση. Θέλεις να μου κάνεις? Να με δοκιμάσετε στην επέτειό μου, ορίστε. Το πρωί της Δευτέρας η Βέρα ξύπνησε. Πριν χτυπήσει το ξυπνητήρι. Ο Ιγκόρ κοιμόταν ακόμα, ροχαλίζοντας το μαξιλάρι. Σηκώθηκε αθόρυβα. Ντύθηκε, βγήκε από το διαμέρισμα, χωρίς να φάει πρωινό. Το γραφείο του δικηγόρου βρισκόταν σε ένα παλιό τούβλο κτίριο στο κέντρο της πόλης. Η Βέρα ανέβηκε στον τρίτο όροφο, βρήκε την κατάλληλη πόρτα. Η ταμπέλα έγραφε «Κρίμοβα Άλλα Σεργέευνα, οικογενειακό δίκαιο». Η δικηγόρος ήταν μια γυναίκα γύρω στα 50, με κοντό κούρεμα και προσεκτικό βλέμμα. «Καθίστε. Τσάι, καφέ, όχι?» «Ευχαριστώ. Σας ακούω». Η Βέρα έβγαλε από την τσάντα της ένα φάκελο με έγγραφα. «Θέλω να ζητήσω συμβουλή για το διαζύγιο». Η Άλλα Σεργέευνα κούνησε το κεφάλι, άνοιξε το σημειωματάριό της. «Πείτε μου την κατάσταση». Η Βέρα μίλησε σύντομα, χωρίς περιττές συναισθήματα, για το γάμο διάρκειας 4 ετών, για το διαμέρισμα που αγοράστηκε στο όνομά της πριν τον γάμο, για το γεγονός ότι δεν υπάρχει σχεδόν καθόλου κοινή περιουσία, για το γεγονός ότι δεν έχουν παιδιά. Η δικηγόρος άκουγε, κρατώντας σημειώσεις. «Ο σύζυγος είναι εγγεγραμμένος στο διαμέρισμά σας?» «Όχι, είναι εγγεγραμμένος στη μητέρα του». «Κοινά δάνεια, υποθήκη?» «Όχι». «Σκοπεύετε να μοιράσετε την περιουσία?» «Όχι». «Ας πάρει ο μικρομετώνο, τι έφερε?» «Δεν απαιτώ τίποτα». Η Άλλα Σεργέευνα σήκωσε τα μάτια της. «Τότε η διαδικασία θα είναι γρήγορη. 1 μήνας για την υποβολή της αίτησης, άλλος 1 μήνας για την εξέταση. Το πολύ 2 μήνες και είστε ελεύθεροι». «Εντάξει. Μπορείτε να φέρετε τα έγγραφα, διαβατήριο, πιστοποιητικό γάμου?» «Έγγραφα που αποδεικνύουν το δικαίωμα ιδιοκτησίας του διαμερίσματος?» «Ναι». «Τότε ελάτε την Τετάρτη. Θα συμπληρώσουμε την αίτηση και θα την υποβάλουμε όταν αποφασίσετε τελικά». Η Βέρα κούνησε το κεφάλι. «Θα έρθω την Τετάρτη, αλλά δεν θα την υποβάλω αμέσως. Χρειάζομαι χρόνο». «Όσο χρόνο χρειαστείς?» «Η αίτηση θα είναι έτοιμη. Ελάτε όταν το θεωρήσετε απαραίτητο». Η Βέρα πλήρωσε για τη συμβουλή, πήρε την κάρτα, βγήκε στο δρόμο. Έβρεχε ψηλά, αλλά επίμονα. Σήκωσε το γιακά μπουφάν της και πήγε προς το μετρό. Στο δρόμο μπήκε σε ένα κατάστημα οικιακών ειδών, μελέτησε για ώρα τις κλειδαριές. Ο πολιτής, ένας νεαρός 20 ετών, την πλησίασε και τη ρώτησε: «Να σας βοηθήσω να διαλέξετε. Χρειάζεστε μια αξιόπιστη κλειδαριά με προστασία από διάρρηξη. Για το διαμέρισμα». «Ναι, αυτό είναι καλό. 3 βαθμοί προστασίας, κλειδαριά υψηλής ασφάλειας. Είναι σχεδόν αδύνατο να παραβιαστεί». Η Βέρα γύρισε την κλειδαριά στα χέρια της. «Βαριά, συμπαγής, αξιόπιστη. Θα το πάρω και μια λυσίδα ασφαλείας. Καλή επιλογή. Χρειάζεστε εγκατάσταση?» «Ναι. Μπορώ να κλείσω ραντεβού για αύριο. Πείτε μου τη διεύθυνση». Η Βέρα του την έδωσε. Ο νεαρός την σημείωσε στο σημειωματάριό του. «Αύριο μετά το μεσημεριανό θα είναι εντάξει. Γύρω στις 3. «Τέλεια». Πλήρωσε και πήρε την απόδειξη. Το λουκέτο και η αλυσίδα μπήκαν σε μια μεγάλη τσάντα. Βαριά. Το μέταλλο μέσα κροτάλιζε καθώς περπατούσε. Στο μετρό ήταν ζεστά και στριμωγμένα. Η Βέρα στεκόταν στην πόρτα, κρατώντας το κυγκλίδωμα, κοιτάζοντας από το παράθυρο του τούνελ που περνούσαν γρήγορα. Οι άνθρωποι γύρω της ξεφύλιζαν τα τηλέφωνά τους. Κάποιος νιστάζοντας, ακουμπισμένος στο τζάμι. Μια συνηθισμένη Δευτέρα. Όλοι είχαν τη δική του ζωή, τα δικά τους προβλήματα, και αυτή είχε τη δική της σιωπηλή εξέγερση, την οποία κανείς δεν γνωρίζει ακόμα. Ο Ιγκόρ δεν ήταν στο σπίτι. Η Βέρα έβαλε την τσάντα στην αποθήκη, μακριά από τα βλέμματα, κάθισε στο φορητό υπολογιστή της και έλεγξε τα email της. 3 νέα.
Παραγγελίες από πελάτες, η μία επίγουσα. Η παρουσίαση για το startup πρέπει να είναι έτοιμη μέχρι την Τετάρτη. Εντάξει. Η δουλειά την αποσπούσε, γέμιζε το κενό. Η Βέρα άνοιξε το αρχείο και άρχισε να διαβάζει τις τεχνικές προδιαγραφές. 20 διαφάνειες. Μινιμαλιστικό σχεδιασμό, έμφαση στα νούμερα. Σχεδίασε ένα πρόχειρο, επέλεξε. Χρωματική παλέτα. Γκρι, λευκό, πορτοκαλί πινελιές, αυστηρό, αλλά μοντέρνο. Ο χρόνος περνούσε αθόρυβα. Όταν η Βέρα σήκωσε τα μάτια της από την οθόνη, έξω από το παράθυρο είχε ήδη. Σκοτίνιαζε. Το ρολόι έδειχνε 7 παρά μισή. Ο Ιγκόρ επέστρεψε ακριβώς στις 7. Το κλειδί. Γύρισε στην παλιά κλειδαριά. Η πόρτα άνοιξε. Γεια. Γεια. Πώς? Ημέρα, καλά. Δούλεψα. Κι εγώ είμαι κουρασμένος. Πολύ. Έτρωγαν σιωπηλά. Η Βέρα ζέστανε τη χθεσινή σούπα. Έκοψε ψωμί. Ο Ιγκόρ. Φίλευε το τηλέφωνο, συνοφριωνόταν, κάτι τύπωνε. Η Βέρα δεν ρώτησε, δεν ήθελε. Να ξέρει. Άκου, τι θέλει για τα γενέθλιά σου? Ο Ιγκόρ αποσπάστηκε από την οθόνη. Τίποτα. Πώς? Τίποτα. Ίσως κάποιο άρωμα, κοσμήματα. Όχι, αλήθεια. Αλλά η μαμά ρωτάει. Η Βέρα σήκωσε τα μάτια. Ιγκόρ, δεν θέλω δώρα από τι. Μητέρα σου. Γιατί? Επειδή κάθε δώρο της είναι επένδυση. Σε έλεγχο, σε χρέος που θα πρέπει να ξεπληρώσω. Είσαι παρανοϊκή. Όχι, απλά ξέρω πως λειτουργεί. Ο Ιγκόρ άφησε κάτω το πιρούνι. Ξέρεις? Κουράστηκα. Κουράστηκα που βλέπεις παντού δόλο. Η μαμά θέλει να κάνει κάτι ευχάριστο, και εσύ, η μαμά θέλει να αγοράσει τη συγκατάθεσή μου για να παρέμβει στη ζωή μου. Δεν πουλιέμαι. Ο Ιγκόρ σηκώθηκε από το τραπέζι, χωρίς να τελειώσει το φαγητό του. Είναι αδύνατο να μιλήσω μαζί σου. Πήγε στο δωμάτιό του. Η Βέρα τελείωσε τη σούπα, έπλυνε τα πιάτα, σκούπισε το τραπέζι, μάζεψε τα ψίχουλα. Όλα. Μεθοδικά, χωρίς βιασύνη. Αυτόματες κινήσεις, τελειοποιημένες μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια. Έβαλε τσάι, κάθισε στο παράθυρο της κουζίνας. Πίσω από το τζάμι, η πόλη ζούσε τη ζωή της. Τα αυτοκίνητα κινούνταν αργά στο λεωφόρο, τα φανάρια αναβόσβηναν. Κάπου μακριά αναβόσβηναν τα φώτα των ουρανοξυστών. Η Βέρα κοίταζε και σκεφτόταν ότι σε λίγες μέρες όλα θα άλλαζαν. Για πάντα. Παράξενα συναισθήματα, ούτε φόβος, ούτε χαρά. Κάτι ενδιάμεσο. Προσδοκία, αναμεμειγμένη με κόπωση. Ήπιε το τσάι της, ξέπλυνε το φλιτζάνι και πήγε στο υπνοδωμάτιο. Ο Ιγκόρ κοιμόταν ήδη ή προσποιούταν ότι κοιμόταν. Η Βέρα ξάπλωσε, σκέπασε με την κουβέρτα, έκλεισε τα μάτια. Αύριο το νέο κάστρο, μεθαύριο ο δικηγόρος. Και μετά. Κοιμήθηκε, χωρίς να ολοκληρώσει τη σκέψη της. Την Τρίτη, ακριβώς στις 3, χτύπησε την πόρτα. Η Βέρα άνοιξε. Στο κατόφλι στεκόταν ο Σάσα, ο τεχνίτης από το κατάστημα, με ένα κουτί εργαλείων και μια σακούλα, όπου βρισκόταν η κλειδαριά και η αλυσίδα. Καλησπέρα. Ήρθα, όπως συμφωνήσαμε. Περάστε. Ο Ιγκόρ δεν ήταν στο σπίτι. Έφυγε για το πρωί, είπε ότι θα γυρίσει το βράδυ. Η Βέρα του έδειξε την πόρτα. Εδώ. Πρέπει να το εγκαταστήσουμε. Ο Σάσα εξέτασε την πόρτα και κούνησε το κεφάλι. Καλή πόρτα, μεταλλική. Παχιά. Το κλειδί θα ταιριάζει τέλεια. 40 λεπτά δουλειά, ίσως μια ώρα. Εντάξει, θα είμαι στην κουζίνα, αν χρειαστείτε κάτι, φωνάξτε με. Η Βέρα επέστρεψε στο φορητό υπολογιστή της. Πόρτα ακούγονταν οι ήχοι του τρυπανιού, το κροτάλισμα του μετάλλου, το χαμηλό σφύριγμα του τεχνίτη. Δούλευε πάνω στην την παρουσίαση, διάλεγε γραμματοσειρές, ευθυγράμμιζε γραφήματα. Η δουλειά απαιτούσε συγκέντρωση και αυτό σήμαινε, παρεμπιπτόντως, να μην σκέφτεται τίποτα άλλο εκτός από τα πίξελ και χρώματα. Μετά από 50 λεπτά, ο Σάσα βγήκε στην κουζίνα, σκουπίζοντας τα χέρια του με ένα πανί. Έτοιμο. Ελέγξτε το. Η Βέρα πέρασε στην είσοδο. Η καινούρια κλειδαριά λάμπει, η αλυσίδα κρέμεται γερά. Και φαινόταν εντυπωσιακή. Ο Σάσα έδειξε πως λειτουργεί ο μηχανισμός. Βλέπετε, έτσι γυρίζεται το κλειδί.
1, 2, 3 κλικ, η κλειδαριά είναι κλειστή. Ανοίγεται με τις ίδιες 3 περιστροφές. Η αλυσίδα κλειδώνει έτσι. Δεν μπορεί να αφαιρεθεί από έξω. Αδύνατο. Η Βέρα δοκίμασε η ίδια. Έκλεισε, άνοιξε, λειτουργούσε ομαλά, χωρίς κολλήματα. Τέλεια. Πόσο μου χρωστάτε, εκείνος ανέφερε. Το ποσό. Η Βέρα πλήρωσε, συνόδευσε τον τεχνίτη μέχρι το ασανσέρ. Αν χρειαστείτε κάτι, τηλεφωνήστε. Ο Σάσα της έδωσε την κάρτα του. Πάντα έτοιμος να βοηθήσω. Ευχαριστώ. Ο ανελκυστήρας τον πήρε κάτω. Η Βέρα επέστρεψε στο διαμέρισμα, έκλεισε την πόρτα με το καινούριο κλειδαριά. 3 κλικ. Αξιόπιστο. Έβαλε την αλυσίδα, έλεγξε ξανά και μετά έβγαλε από την τσέπη της 2 σετ κλειδιά. Το ένα το έβαλε στην τσάντα της, στην εσωτερική τσέπη, το δεύτερο στο σιρτάρι του γραφείου, κάτω από μια στίβα εγγράφων. Επέστρεψε στη δουλειά. Η παρουσίαση ήταν σχεδόν έτοιμη. Έμενε να ελέγξει το κείμενο για λάθη. Η Βέρα διάβαζε αργά, διόρθωνε τα τυπογραφικά λάθη, άλλαζε τις διατυπώσεις. Στις 6 ακριβώς το απόγευμα το αρχείο ήταν έτοιμο. Τον έστειλε στον πελάτη με ένα σύντομο γράμμα. Πρώτη επιλογή. Περιμένω διορθώσεις. Η απάντηση ήρθε σε 10 λεπτά. Τέλεια. Ακριβώς αυτό που χρειαζόμουν. Οι διορθώσεις θα γίνουν αύριο. Η Βέρα έκλεισε το λάπτοπ. Σηκώθηκε, τεντώθηκε. Η πλάτη της είχε πιάσει από το πολύ κάθισμα. Περπάτησε στο διαμέρισμα, τέντωσε τους ώμους της. Ο Ιγκόρ επέστρεψε στις 8 το βράδυ με σακούλες. Με ψώνια. Γεια. Αγόρασα φαγητό για το δείπνο. Από το κινέζικο πήρα νούντλς και κοτόπουλο σε γλυκόξινη σάλτσα. Ευχαριστώ. Πέρασε στην κουζίνα, χωρίς να δώσει σημασία στην πόρτα. Η Βέρα τον ακολούθησε με το βλέμμα της. Ωραία, δεν το πρόσεξε. Δείπνησαν σιωπηλά. Ο Ιγκόρ μιλούσε για τη δουλειά του, για έναν συνάδελφο που είχε καθυστερήσει με την αναφορά του. Η Βέρα κούναγε το κεφάλι στα κατάλληλα σημεία, αλλά άκουγε με μισό αυτή. Οι σκέψεις της ήταν μακριά, στο περιβάλλον, στο δικηγορικό γραφείο, όπου θα υπογράψει τα χαρτιά. Την Παρασκευή, όταν όλα θα συμβούν. Μετά το δείπνο, ο Ιγκόρ πήγε να κάνει ντους. Η Βέρα έμεινε στην κουζίνα και έπλαινε τα πιάτα. Το ζεστό νερό έτρεχε στα χέρια της, ο αφρός έκανε φυσαλίδες. Έτριβε τα πιάτα με σφουγγάρι, τα ξέπλαινε. Και τα έβαζε στο στεγνοτήριο. Οι μηχανικές κινήσεις την ηρεμούσαν. Όταν όλα τα πιάτα πλήθηκαν, η Βέρα σκούπισε τα χέρια της και πήγε στο υπνοδωμάτιο. Ο Ιγκόρ ήταν ήδη ξαπλωμένος στο κρεβάτι και κοίταζε κάτι στο τάμπλετ του. Είσαι ελεύθερη αύριο, ρώτησε, χωρίς αποσπάσει τα μάτια του από την οθόνη. Το πρωί είμαι απασχολημένη, μετά θα δω. Ίσως πάμε κάπου σινεμά ή σε κάποια έκθεση, θα δούμε. Βέρα, είσαι κάπως απόμακρη τελευταία. Γύρισε προς αυτόν, απλά κουρασμένη. Από τι, από όλα. Ο Ιγκόρ άφησε το τάμπλετ. Και από μένα. Η Βέρα τον κοίταξε για πολύ, μετά σιωπηλά. Και αυτό συνοφρίωσε. Κάτι δεν πάει καλά, πολλά δεν πάνε καλά, αλλά δεν θέλω να μιλήσω γι' αυτό τώρα. Πότε θέλεις, δεν ξέρω, ίσως σύντομα. Ο Ιγκόρ σιώπησε, μετά πήρε ξανά το τάμπλετ. Η Βέρα ξάπλωσε, γύρισε προς τον τοίχο. Έκλεισε τα μάτια, άκουγε τον Ιγκόρ να γυρίζει στο κρεβάτι, να αναστενάζει. Μετά όλα ησύχασαν, κοιμήθηκε, ενώ εκείνη ξάπλωσε και κοίταζε στο σκοτάδι. Σκεφτόταν ότι σε 3 μέρες η ζωή της θα χωριστεί σε πριν και μετά. Και δεν θα υπήρχε επιστροφή. Την Τετάρτη το πρωί η Βέρα πήγε ξανά. Δικηγόρο. Η Άλλα Σεργέευνα την υποδέχτηκε με τα έτοιμα έντυπα. Αίτηση διαζυγίου. Θα τα συμπληρώσουμε μαζί. Η Βέρα κάθισε στο τραπέζι, πήρε το στυλό. Η δικηγόρος της εξήγησε τι και που να γράψει. Τα στοιχεία του διαβατηρίου σας εδώ. Τα στοιχεία του συζύγου εδώ. Λόγοι διαζυγίου. Η διατύπωση είναι τυπική. Ανυπέρβλητες διαφορές. Εντάξει. Ζητάτε διατροφή, όχι. Διανομή. Όχι. Δεν έχουμε τίποτα κοινό. Τότε η δήλωση είναι απλή. Υπογράψτε εδώ, εδώ και εδώ. Η Βέρα. Υπέγραψε. Ο γραφικός χαρακτήρας είναι ομαλός, χωρίς τρέμουλο. Η Άλλα Σεργέευνα έλεγξε τις υπογραφές.
Και κούνησε το κεφάλι ικανοποιημένη. Τέλεια. Τώρα η δήλωση μένησε. Εμένα. Όταν θα είστε έτοιμοι να την υποβάλλετε, απλά τηλεφωνήστε μου και θα την πάω στο δικαστήριο. Η διαδικασία θα διαρκέσει 1 μήνα, ίσως 1,5, αλλά αν δεν υπάρχουν διαφωνίες σχετικά με την περιουσία και τα παιδιά, θα περάσει. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Και η δικηγόρος σιώπησε και μετά πρόσθεσε πιο απαλά: κρατήστε γερά. Ο διαζύγιος είναι πάντα δύσκολος, αλλά θα τα καταφέρετε. Η Βέρα κούνησε το κεφάλι, πήρε το αντίγραφο της. Της δήλωσης, την έβαλε σε ένα φάκελο, πλήρωσε, αποχαιρέτησε και βγήκε στο δρόμο. Ο ήλιος έλαμπε μέσα από τα σύννεφα. Ήταν δροσερά, αλλά όχι κρύο. Η Βέρα περπατούσε αργά, χωρίς να βιάζεται. Μπήκε σε ένα κοντινό πάρκο, κάθισε. Σε ένα παγκάκι, έβγαλε το τηλέφωνό της και κοίταξε την οθόνη. Μήνυμα από τον Τόλι. Τι κάνεις? Έχουμε καιρό να ειδωθούμε. Τι λες να βρεθούμε? Η Βέρα έγραψε την απάντησή της. Ας βρεθούμε σήμερα. Το βράδυ στις 7 στο καφέ μας. Η Ολιά απάντησε αμέσως, σύμφωνη. Η Βέρα έβαλε το τηλέφωνό της στην τσέπη. Καθόταν και κοίταζε τη λεωφόρο, τις μαμάδες με τα καροτσάκια, τους δρομίσμε. Αθλητικές φόρμες, ένα ηλικιωμένο ζευγάρι στο διπλανό παγκάκι. Η ζωή κυλούσε. Ο καθένας είχε τις χαρές του, τις λύπες του. Σηκώθηκε, πήγε προς την έξοδο του πάρκου. Στο δρόμο για το σπίτι, μπήκε στο μανάβικο, αγόρασε λαχανικά, φρούτα, γάλα. Στην ταμιακή υπήρχε ουρά. Μπροστά της στεκόταν μια γυναίκα με ένα παιδί 5 ετών. Ο μικρός ήθελε να αγοράσει σοκολάτα. Η μητέρα αρνιόταν, ο μικρός φούσκωνε. Μια συνηθισμένη σκηνή. Στο σπίτι, η Βέρα τακτοποίησε τα ψώνια και κάθισε στον υπολογιστή της. Έφτασαν οι διορθώσεις από τον πελάτη για την παρουσίαση. Χρειαζόταν να ξαναφτιάξει μερικές διαφάνειες, να αλλάξει τα χρώματα, να προσθέσει κείμενο. Δούλευε συγκεντρωμένη, ξεχνώντας την ώρα. Όταν τελείωσε, ήταν ήδη 6 ακριβώς. Έπρεπε να ετοιμαστεί. Η Βέρα άλλαξε και φόρεσε μια καθαρή μπλούζα. Διόρθωσε το χτενισμά της, πήρε την τσάντα της και τα κλειδιά. Καθώς έβγαινε, κοίταξε το καινούριο. Κλειδαριά, την κλείδωσε 3 φορές, έλεγξε αν ήταν κλειδωμένη, αν ήταν ασφαλής. Κατέβηκε κάτω, βγήκε στο δρόμο. Το καφέ ήταν 15 λεπτά με τα πόδια. Η Βέρα περπατούσε χωρίς βιασύνη, σκεπτόμενη. Τι θα πει στη φίλη της? Να τα πει όλα ή να σιωπήσει? Η Όλια δεν ήταν ομιλητική, αλλά και πάλι ένιωθε κάπως άβολα. Το καφέ ήταν άνετο, μικρό, με ξύλινα τραπέζια και χαμηλό φωτισμό. Η Όλια καθόταν ήδη στο παράθυρο, της έκανε νόημα το χέρι της. Γεια, φαίνεσαι υπέροχη. Ευχαριστώ. Και εσύ το ίδιο. Παρήγγειλαν καφέ και επιδόρπια. Η σερβιτόρα, μια κοπέλα 20 ετών, σημείωσε την παραγγελία και έφυγε. Λοιπόν, πες μου, πώς πάει? Η Όλια έσκυψε πάνω στο τραπέζι. Διάφορα. Δηλαδή άσχημα. Δηλαδή περίεργα. Ζω με τον άντρα μου, αλλά είναι σαν να ζω μόνη. Προσπάθησε να μιλήσεις μαζί του, τι να του πω, έχει πάρει θέση. Όχι. Τι δική μου? Η Ολιά συνοφρίωσε. Πάλι η μητέρα του. Η μητέρα του, η αδελφή του, όλη η οικογένειά τους. Αποφάσισαν ότι πρέπει να τους υπακούω, αλλά δεν συμφωνώ. Και τι θα κάνεις? Η Βέρα σιώπησε. Η σερβιτόρα έφερε τον καφέ, έβαλε τις κούπες στο τραπέζι και έφυγε. Θα χωρίσω. Η Όλια έμεινε ακίνητη με την κούπα στα χέρια. Σοβαρά? Απολύτως. Πότε? Σύντομα. Τα χαρτιά είναι ήδη έτοιμα. Η φίλη της άφησε αργά το φλιτζάνι. Βέρα, είσαι σίγουρη? Περισσότερο από ποτέ. Και αυτός το ξέρει? Όχι. Θα το μάθει την Παρασκευή. Την ημέρα των γενεθλίων σου. Ναι. Η μητέρα του και η αδελφή του σχεδιάζουν να έρθουν νωρίς το πρωί, για να μου κάνουν έλεγχο. Νομίζουν ότι δεν ξέρω. Αλλά ξέρω και είμαι έτοιμη. Η Όλια έμεινε σιωπηλή, αφομοιώνοντας τις πληροφορίες. Δηλαδή περιμένεις ειδικά την Παρασκευή? Ναι. Θέλω να δουν τις συνέπειες των παιχνιδιών τους. Είναι τολμηρό ή ανόητο, δεν ξέρω, αλλά δεν μπορώ να κάνω αλλιώς.
Η Ολιά. Έτεινε το χέρι της πάνω από το τραπέζι και έσφιξε τα δάχτυλα της Βέρα. Είσαι δυνατή, θα τα καταφέρεις? Ελπίζω. Ήπιαν καφέ, μίλησαν για διάφορα, για τη δουλειά, για τα σχέδια για το καλοκαίρι, για τη νέα τηλεοπτική σειρά που έβλεπε η Ολιά. Συνηθισμένες συζητήσεις που αποσπούσαν την προσοχή από τις βαριές σκέψεις. Όταν πληρώσανε, η Όλια ρώτησε: «Χρειάζεσαι βοήθεια, ηθική υποστήριξη ή κάτι άλλο?» «Όχι, θα τα καταφέρω μόνη μου, αλλά ευχαριστώ που προσφέρθηκες. Να με φωνάζεις όποτε χρειαστείς. Είμαι εδώ». Αγκαλιάστηκαν για να